Πρέπει να διαβαστούν τα συστήματα. Διάβασε με ένα μήνυμα στο πλάγιο του καρνάβαλο. Και λίγο το κύριο Αφήνα θα φωτογραφίσει τον Φαντοκάτσο. Περνώσα άρμα, νηπιαγωγείο ολοήμερο. Από το πρώτο νηπιαγωγείο του τραγουδιστού. Την επιμέλεια, μην περπατάτε, την επιμέλεια η κυρία Λίλια Ντούμα και Γιάννα Νικολάου. Θεμά, ελεύθερο. Να το παρουσιάσουμε λοιπόν. Χαρούμενα πρόσωπα. Γεια! Γεράκια ψηλά όλοι. Δεν περπατάμε. Είναι η ταύρουλα και η γατούλα. Εσύ με τις τρεις σου. Πώς είναι. Σπάιντερμαν. Ανέβασε μας. Πάμε να χορέψουμε. Επιμέλεια Μαρούλα Μαυροζούμη. Θεμά, σώστε. Είναι ο Κέλλη και είναι Σπάιντερμαν και δίπλα έχει τον. Χορεύουμε, δεν περπατάμε, χορεύουμε. Σύλλογος Γονών και Κηδεμόνων. Θέμα νυχτερίδες και χαριποτεράκια. Χειροκρότημα. Οδηγός Καλαϊκίδης Γιάννης. Όπου κάτι νυχτερίδες και χαριποτεράκια. Πού είναι? Ψηλά τα χέρια, χορεύουμε στο ρυθμό. Πάμε Σάκη. Κάνουμε και στο γύρω γύρω. Πάμε όλοι. Χαμήλωσε 10, 9, 8, 7, 6, 5, στάθηκε έτοιμος, 4, άλλη μία 4, άλλη μία 4, 4, 3, 2, 1, 5.